200, τερματίζει ο κύριος Λαϊνάς με 11-6 και 200. Έλα ο κύριος Αχινίδης, έχει κάνει 14-3 με 166 χιλιόμετρα. Παρακαλείται ο κύριος Καζάνας άμεσα στην εκκίνηση. Ο κύριος Καζάνας άμεσα στην εκκίνηση. Ευχαριστώ. Συνεχίζουμε λοιπόν στο διάδρομο 1. Συνεχίζουμε. Δώστε ένα χειροκρότημα στον κύριο Χατζιωάννου Τίνο. Έκανε ένα φοβερό burnout. Ο κύριος Απόστολος Ρούμελης παρακαλείται να έρθει τώρα στην εκκίνηση. Στο διάδρομο 1 λοιπόν.